Μαθητές του πρώτου πειραματικού δημοτικού σχολείου Πορταριάς κατέγραψαν τις ζημιές που προκάλεσε στην περιοχή τους η κακοκαιρία Ντάνιελ τον περασμένο Σεπτέμβριο στο πλαίσιο σχολικής εργασίας. Οι μικροί μαθητές πήγαν μαζί με τους εκπαιδευτικούς τους στα σημεία που υπέστησαν μεγάλες καταστροφές και παρουσίασαν τα συμπεράσματά τους. Οι καταστροφές του περασμένου Σεπτεμβρίου στην περιοχή της Μαγνησίας και του Πήλιου αποτυπώθηκαν στις σκέψεις και στην ψυχή των μικρών μαθητών του πρώτου πειραματικού σχολείου Πορταριάς και μαζί με τη δασκάλα τους, στο πλαίσιο του μαθήματος της γεωγραφίας, αποφάσισαν να υλοποιήσουν ένα project με θέμα το βίωμα, τον αναστοχασμό και την έρευνα από τις φυσικές καταστροφές στην περιοχή της Πορταριάς. Παρατηρούμε ότι το οδικό δίκτυο έχει το μεγαλύτερο ποσοστό καταστροφής, διότι πολλά μέρη ήταν δύσβατα και πολλά κομμάτια δρόμου είχαν πέσει. Οπότε είχαμε μεγάλη δυσκολία και δεν είχαμε πρόσβαση στα γύρω χωριά. Μέσα ότι το 47% των επιπτώσεων είναι συλλογικές. Παραδείγματος χάρη, πολλοί κόσμος νόμιζαν ότι ο δρόμος προς την Πορταριά είναι κομμένος γιατί δεν μπορούν να επισκεφθούν το μέρος. Με αποτέλεσμα πολλά μαγαζιά να μείνουν κλειστά για ένα μικρό διάστημα και να μειωθεί ο τουρισμός. Οι μαθητές της 6ης τάξης δούλεψαν μεθοδικά κατά τη διάρκεια της σχολικής χρονιάς, τόσο στο πεδίο, φωτογραφίζοντας τις καταστροφές, κάνοντας συνεντεύξεις με κατοίκους και επιχειρηματίες και κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι πράγματι ζημιές συνέβησαν καθώς και καταστροφές, αλλά τα μέσα μαζικής ενημέρωσης παρουσίασαν το θέμα των καταστροφών, προσθέτοντας ένα επιπλέον πρόβλημα, καθώς με τον τρόπο που παρουσίασαν το θέμα δημιούργησαν επιπλέον οικονομικά προβλήματα στην περιοχή. Ό,τι είχαμε δει και εμείς στις ειδήσεις ήταν διαφορετικό από ό,τι είδαμε με τα ίδια μας τα μάτια. Δεν λέω ότι δεν έγιναν καταστροφές, αλλά το μέρος είναι διαφορετικό και ότι μπορεί όποιος θέλει να έρθει. 12 μικροί ερευνητές του πρώτου πυλού. Όλη αυτή η δουλειά πιστεύω θα χρησιμεύσει κάπου, ώστε να προσελκύσουμε περισσότερους τουρίστες να έρθουν ξανά στην περιοχή και να έχουμε καλύτερα οικονομικά. Και νιώθω ότι βοηθάω κι εγώ σε όλο αυτό και είναι πολύ ωραίο συναίσθημα, γιατί μετά τις καταστροφές και τις πλημμύρες το μέρος υπέστη πολλές ζημιές και πρέπει με κάθε τρόπο να προσπαθήσουμε να τις αποκαταστήσουμε. Φέτος στο μάθημα της γεωγραφίας υλοποιήσαμε το project αυτό με σκοπό να αναδείξουν τα παιδιά δικά τους βιώματα και συλλογικά βιώματα της τοπικής κοινότητας. Σήμερα οι μικροί ερευνητές, έχοντας όλα τα δεδομένα, μας παροτρύνουν να επισκεφθούμε την Πορταριά, να απολαύσουμε την τοπική γαστρονομία, να περπατήσουμε στα υπέροχα λιθόστρωτα, να ξεκουραστούμε κάτω από τα αιωνόβια πλατάνια. Είναι ένα από τα ωραιότερα χωριά του Πηλίου και είναι έτοιμη να σας υποδεχτεί για να απολαύσετε την υπέροχη γαστρονομία της, να θαυμάσετε την αρχιτεκτονική της και την παράδοσή της και φυσικά το φυσικό περιβάλλον που την περιβάλλει. Δώστε το μέρος την ευκαιρία που το αξίζει, πάντα με σεβασμό προς το περιβάλλον. Τα παιδιά βιώνουν, αναστοχάζονται και ερευνούν. Και αυτό είναι το μεγάλο στίχημα της δημόσιας ελληνικής εκπαίδευσης.